μία από τις σημαντικότερες επιτυχίες της Σκύρου τα τελευταία χρόνια είναι και η ένταξη του Δήμου Σκύρου σε χρηματοδοτούμενο ευρωπαϊκό πρόγραμμα Life Plus με θέμα την ανάπτυξη και τη διατήρηση της βιοποικιλότητας του νησιού μας. Ένα έργο συνολικού προϋπολογισμού 1,5 εκατομμυρίων ευρώ, εκ των οποίων τα μισά, δηλαδή περίπου 700.000 ευρώ, από ιδίους πόρους του Δήμου, που όπως θα αντιλαμβάνεστε είναι μεγάλο ποσό για ένα Δήμο του μεγέθους του δικού μας. Με μεγάλες προσπάθειες καταφέραμε και ένα πολύ μεγάλο ποσό των ιδίων πόρων το έβαλε το Πράσινο Ταμείο και δεν επιφορτίστηκε το Δήμο. Είναι ένα από τα 12 προγράμματα με το ίδιο θέμα που έγιναν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση, και το μοναδικό στην πατρίδα μας. Όραμά μας είναι να παραδώσουμε το νησί μας στις επόμενες γενιές όπως το βρήκαμε, αλλά ακόμη και καλύτερα από πλευράς βιοποικιλότητας. Να το διατηρήσουμε και να τη διαχειριστούμε σοβαρά για την οικονομική και την κοινωνική ανάπτυξη του νησιού μας. Εκτός από την διατήρηση και ανάπτυξη της πλούσιας πανίδας και χλωρίδας του νησιού μας, όπως είναι τα φυτά, τα ερπετά, τα πουλιά, το σκυριανό αλογάκι, που μερικά από αυτά είναι μοναδικά στον κόσμο, μέσω αυτού του προγράμματος αναπτύσσονται, ή μάλλον προσπαθούμε να αναπτύξουμε, και τους 3 πυλώνες οικονομίας του νησιού μας, την γεωργία, την κτηνοτροφία, τον τουρισμό, που οι δύο πρώτοι είναι της πάσης γνωστός τα 2 τελευταία χρόνια συνεχώς φθήνουν και κάτι πρέπει να κάνουμε. Είμαστε ειλικρινά ευτυχείς, τόσο εγώ όσο και οι συνεργάτες μου, για την υλοποίηση αυτού του προγράμματος που θα φέρει τη Σκύρο συγκριτικά σε πλεονεκτική θέση. Για εμάς το LIFE ήταν ένα εργαλείο, ξεκίνησε από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, με πολιτικά και πολιτισμικά κριτήρια. Έχουν γίνει πλέον μελέτες οι οποίες μας δείχνουν τι είδους κτηνοτροφία πρέπει να έχουμε, πώς θα πρέπει να διαχειριστούν οι κτηνοτρόφοι την γη τους. Νομίζουμε ότι το LIFE σε αυτό το τομέα δίνει τη διέξοδο και δείχνει τον ορίζοντα. Το νησί έχει πάρα πολλές δυνατότητες, είναι αναξιοποιητό. Θεωρούμε ότι θα έχει άνοδο τα επόμενα χρόνια, αλλά πρέπει να γίνει στοχευμένα. Νομίζουμε ότι η Σκύρος έχει τη δυνατότητα να συνδυάσει αυτό που θέλουν σήμερα οι καιροί. Δηλαδή να συνδυάσει τον πρωτογενή τομέα με την τουριστική ανάπτυξη, με κάθε είδους ανάπτυξη, με την γαστρονομία. Είναι στοιχεία στα οποία η Σκύρος είναι πάρα πολύ δυνατή και μπορεί να τα προσφέρει σε ένα πακέτο συνολικό που θα επηρεάσει όλους τους κατοίκους του νησιού προς τη θετική κατεύθυνση. Ο στόχος είναι να επανέλθουμε σε αυτό που υπήρχε παλιότερα στη Σκύρο, γιατί η Σκύρος ήταν σχεδόν αυτόνομο νησί, αγροτικά και κτηνοτροφικά είναι ακόμα αυτόνομο, τουλάχιστον σε επίπεδο αμνοερυθίου είναι ακόμα αυτόνομο, αλλά να γίνει όχι μόνο αυτόνομο νησί, αλλά και να μπορέσει να γίνει και εξαγωγικό σε κάποια προϊόντα. Και έχει γίνει μια καταπληκτική δουλειά καταγραφής όλων των ντόπιων σπόρων, είτε αυτών που είναι υπό εξαφάνιση, είτε αυτών που ακόμα υπάρχουν. Αυτή η καταγραφή, η τράπεζα που έχει δημιουργηθεί στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, θα αποτελέσει τον μπούσουλα αναγκαστικά αν θέλουμε να έχουμε μια σωστή ανάπτυξη του νησιού, πού πρέπει να κατευθυνθούμε, τι μπορεί αυτό το νησί να παράξει. Δεν μπορεί πλέον η Ελλάδα και η Σκύρο συγκεκριμένα, που είναι ένας πολύ πλούσιος τόπος, πάρα πολύ πλούσιος τόπος, δεν μπορεί να στηρίζεται σε εισαγωγές τροφίμων, σπόρων και άλλου είδους γεωργικών προϊόντων. Ένας τόπος σαν τη Σκύρο που έχει ανεκμετάλλευτες γέες σε πολύ μεγάλες εκτάσεις πρέπει να γίνει αυτόνομη, πρέπει να δώσει και θέσεις εργασίας
στα νέα τα παιδιά να επιστρέψουν στο νησί, είτε αυτά που είναι εδώ να μπορούν να επιβιώσουν, είτε να μπορέσουν να έρθουν και να στήσουν αξιοπρεπώς τις ζωές τους. Το πρόγραμμα Life αυτά όλα μας τα συγκέντρωσε, μας τα μελέτησε και πλέον μπορούμε σε οποιονδήποτε φορέα και σε οποιονδήποτε επισκέπτη να του τα κάνουμε προσιτά, αλλά και κυρίως στον κόσμο της Κύρου. Εγώ προσωπικά, αλλά νομίζω και όλη η Δημοτική Αρχή, είμαστε χαρούμενοι που γίνεται αυτή η δουλειά στον τόπο μας και ευελπιστούμε ότι πραγματικά θα είναι μια δουλειά που δεν θα μείνει στις μελέτες και στα χαρτιά, αλλά θα έχει άμεσο αντίκτυπο στην σκυριανή κοινωνία όλα τα επόμενα χρόνια. Μέσα από το πρόγραμμα που υλοποιούμε προσπαθούμε να προτείνουμε μεθόδους και πρακτικές που θα κρατήσουν τους βοσκοτόπους του νησιού σε καλή φυσική κατάσταση, έτσι ώστε και η φύση του νησιού να βοηθηθεί, αλλά και οι κτηνοτρόφοι να παράγουν καλύτερα και ποιοτικότερα προϊόντα με μικρότερο λειτουργικό κόστος. Με παρόμοιο τρόπο προσπαθούμε να αναδείξουμε τις σημαντικές παλιές παραδοσιακές καλλιέργειες του νησιού, κυρίως τις τοπικές ποικιλίες που συνεχίζουν να επιβιώνουν στη Σκύρο, ως βασικά στοιχεία του πρωτογενή τομέα. Βρισκόμαστε στο δημοτικό περιβάλλον του Δήμου για μια δράση σε συνεργασία με το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Κάνουμε ένα πείραμα το οποίο έχουμε ξεχωρίσει κάποιες παραδοσιακές ποικιλίες όλης της Ελλάδας, συν 2-3 βελτιωμένες ποικιλίες, και εκεί μέσα έχουμε εντάξει και τις ντόπιες ποικιλίες του νησιού μας. Το πείραμα θα μας δείξει τη διαφοροποίηση μεταξύ των φυτών, θα μας δείξει αν κάποια φυτά μπορούν να προσαρμοστούν στις συνθήκες του νησιού μας και τα πλεονεκτήματα που έχουν τα ήδη υφιστάμενα φυτά που καλλιεργούμε στον τόπο μας. Σήμερα πραγματοποιήθηκε η σπορά του πειράματος. Σπήραμε τις ντόπιες ποικιλίες εδώ στο χώρο. Χωρίσαμε το χώρο σε δύο ίδιες περιοχές και μέσα στις περιοχές καλλιεργήθηκαν τα φυτά μας. Έχουμε απόσταση 40 εκατοστά μεταξύ των φυτών και 40 εκατοστά μεταξύ των ποικιλιών. Σε κάθε θέση έγινε σπορά από 2 σπόρους της ποικιλίας και εκεί τοποθετήθηκε μία οδοντογλυφίδα για να ξέρουμε αν όντως αργότερα θα αναπτυχθεί το φυτό ή αν πρέπει να αντικαταστήσουμε. Άμε Νίκο, το βάλα, τέτοσε. Λαθούρι. Ναι, λαθούρις κύριο. Μία από τις πιο σημαντικές δράσεις του προγράμματος είναι η δράση διαχείρισης βοσκοτόπων. Σε αυτή τη δράση, σε περιοχές οι οποίες είναι όχι πολύ μεγάλες κλίσεις, όπως είναι αυτή, οργώνουμε και βάζουμε τοπικές ποικιλίες καρποδοτικών φυτών. Στη συγκεκριμένο κτήμα το οποίο έχει νοικιαστεί έχει μπει τοπική βρώμη μαζί με βίκο. Αυτή είναι μια συγκαλλιέργεια η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι ο βίκος παίρνει το άζωτο από την ατμόσφαιρα και τον δίνει στο βρώμη ώστε να αναπτυχθεί, δηλαδή δεν χρησιμοποιούνται λιπάσματα. Όλο αυτό το κάνουμε πειραματικά για να δείξουμε ότι μπορεί μια τέτοια διαχείριση σε όλους τους βοσκοτόπους της Κύρου να απαλλάξει πλέον τους κτηνοτρόφους από το κόστος αγοράς των τροφών, το οποίο είναι περίπου το 70% του κόστους παραγωγής τους. Αν λοιπόν αυτό προχωρήσει, τότε και η κτηνοτροφία θα αναπτυχθεί και θα προστατευτεί η βιοποικιλότητα, δηλαδή το ζητούμενο το οποίο εμείς θέλουμε. Σήμερα ήρθαμε πάλι στο πειραματικό αγρό για να δούμε την εξέλιξη των φυτών μας. Μετά από ένα τόσο δύσκολο χειμώνα, είμαστε χαρούμενοι γιατί τα φυτά ανταποκριθήκαν, έχουν βγει σχεδόν όλα, αν εξαιρέσω μόνο μία ποικιλία που προέρχεται από τυχείο, όπου έχουμε κάποια προβλήματα και ευελπιστούμε με τη σπορά που θα κάνουμε του χρόνου να τα ξεπεράσουμε. Όλα τα άλλα πάνε πάρα πολύ καλά.
Ιδιαίτερα μας ενδιαφέρει το κουρακάτσι. Πρόκειται για ένα μπιζέλι, ένας σπόρος που τον είχαμε παλαιότερα στο νησί μας, αλλά με την είσοδο των υβριδίων εξαφανίστηκε. Λόγω όμως της άνοδος των τιμών των τροφών τα τελευταία χρόνια, οι κτηνοτρόφοι μας ζητάνε να το ξαναβρούμε και να το ξαναδημιουργήσουμε, ώστε να το καλλιεργούμε στο νησί μας. Πολύ καλά πάει το αλογοκρίθαρο και το μαυραγάνι σκύρου και ευελπιστούμε με το πρόγραμμα και του χρόνου που θα σπείρουμε να εξαλείψουμε οποιοδήποτε πρόβλημα δημιουργήθηκε. Και ο άλλος πάει καλά. Σίτος, Συμμέτω. Σίτος, Συμμέτω, βελτιωμένη ποικιλία. Ναι, και αυτή, έλα, έχει πάρει τα πάνω της. Λαθούρι Λίμνου. Λαθούρι Λίμνου. Καλά πάει. Βγήκε. Μαυραθέρι Χίου. Μαυραθέρι Χίου. Αναμένουμε. Μόνο το κλειφιδές. Μόνο το κλειφιδές που να αναμένουμε. Τίποτα. Βρώμια σκύρου. Βρώμια σκύρου. Μια χαρά. Βγήκε. Και αλογοκρίθαρο έχει. Τελευταίο αλογοκρίθαρο. Αλογοκρίθαρο. Εντάξει. Το πρόγραμμά μας, πέρα από αυτά τα άμεσα παραγωγικά που κάνει, έχει ένα μεγάλο τμήμα του που ασχολείται με την καταγραφή και προστασία της φυσικής βιοποικιλότητας. Η Σκύρος διαθέτει κάποια μοναδικά χαρακτηριστικά για τη χώρα μας, αλλά και για την Ευρώπη σε ό,τι αφορά τα πουλιά. Έχει τη μεγαλύτερη αποικία μαυροβετρίτη στην Ελλάδα, στην Ευρώπη και σε ολόκληρο τον κόσμο. Είναι η μοναδική περιοχή στην Ελλάδα στην οποία συμβιώνουν τα 5 είδη θαλασσοπουλιών που απαντώνται στον ελληνικό θαλάσσιο χώρο, δηλαδή ο αιγαιόγλαρος, ο ασημόγλαρος, ο αρτέμις, ο μύχος και ο υδροβάτης. Είναι η μοναδική περιοχή στην Ελλάδα που υπάρχει μεγάλη αποικία υδροβάτη. Είναι γενικά μια περιοχή η οποία παρουσιάζει εξαιρετικό φυσικό τοπίο, αλλά και πολλές ιδιαιτερότητες σε ό,τι αφορά τη σύνθεση της πανίδας και της χλωρίδας. Είμαστε στον Κόχυλα, στο νότιο τμήμα της Σκύρου. Είναι η περιοχή Natura της Σκύρου. Είμαστε στο οροπέδιο Άρη, το που βλέπουμε εδώ πέρα. Είναι η περιοχή, ο Κόχυλας, η περιοχή όπου εστιάζονται πολλές από τις δράσεις του προγράμματος LIFE και για τη χλωρίδα αλλά και για τα πουλιά, αυτή που κάνει δηλαδή η ορνηθολογική εταιρεία. Εκτός όμως από την περιοχή αυτή που είναι εδώ ο Κόχυλας, υπάρχει άλλη μια ζώνη ειδικής προστασίας, περιοχή Natura 2000 στη Σκύρο, που και αφορά τις νησίδες που βρίσκονται γύρω-γύρω από τη Σκύρο, που έχει 20-30 νησίδες που δεν κατοικούνται. Και ως ακατοίκητες νησίδες είναι ιδανικά καταφύγια για τα πουλιά, κυρίως για τα θαλασσοπούλια και για τους μαυροπετρίτες. Μία ας πούμε, σημαντική δράση που έχει ορνηθολογική είναι εκτός από τις καταγραφές των θαλασσοπουλιών, είναι η εξάλειψη των εισβολικών, όπως το λέμε, ειδών στις νησίδες. Από τις επισκέψεις που κάνουν οι βάρκες, μπορεί να είναι ψαράδες, μπορεί να είναι οποιοδήποτε άλλος, έχουν πάει αρουραίοι στις νησίδες και επειδή αυτοί δεν υπήρχαν φυσικά εκεί πέρα, σε γενικές γραμμές έχουν εξελιχθεί σε πολύ μεγάλο πρόβλημα για τα πουλιά στις νησίδες. Οπότε μία δράση που έχει αναλάβει η ορνηθολογική είναι η εξάλειψη των αρουραίων από αυτές τις νησίδες. Επίσης γίνεται μία δράση ελέγχου του πληθυσμού του ασημόγλαρου. Ο ασημόγλαρος είναι ο πιο κοινός γλάρος. Έχει παρατηρηθεί λοιπόν ότι υπάρχει μια υπέρμετρη αύξηση του πληθυσμού του ασημόγλαρου και επειδή ανταγωνίζεται σπάνια είδη, όπως είναι ο γεώγλαρος, που είναι ένα από τα σημαντικότερα πουλιά που υπάρχουν στις νησίδες, γίνεται με μια ήπια μέθοδο που γίνεται ένας έλεγχος του πληθυσμού του ασημόγλαρου. Δηλαδή κάποια αυγά βάφονται με μια ειδική μπογιά, ώστε να σταματήσουν να εκολάπτονται, ώστε να υπάρχει ένας έλεγχος, να έχουμε λιγότερους νεαρούς ασημόγλαρους, οι οποίοι θα κάνουν πιο έντονο τον ανταγωνισμό μεταξύ των ειδών.
Σήμερα κάναμε τη δεύτερη επίσκεψη στη συγκεκριμένη νησίδα για να ελέγξουμε την αναπαραγωγική επιτυχία του Μαύρου Πετρίτη. Είχαμε εντοπίσει τις φωλιές τον προηγούμενο μήνα και τώρα θέλουμε να δούμε πώς αυτές εξελίχθησαν. Αυτή είναι μια πάρα πολύ σημαντική νησίδα για το πρόγραμμα, γιατί πέραν ότι έχει πάρα πολλούς μεγάλο πληθυσμό Μαύρου Πετρίτη, φιλοξενεί επίσης και την Σαύρα, τη Γαϊκά, που είναι ενδυμική της περιοχής και μάλιστα σε αυτήν την νησίδα παρουσιάζει κάποιες μεταλλάξεις γιγαντισμού, που είναι πάρα πολύ σημαντικές. Επίσης, στο πλαίσιο του προγράμματος, η νησίδα αυτή έχει εξαιρεθεί από τη βόσκηση. Όταν ξεκίνησε το πρόγραμμα το Live, σταμάτησε η βόσκηση σε αυτή τη νησίδα, κάτι που έχει ως αποτέλεσμα τον διπλασιασμό του πληθυσμού του Μαύρου Πετρίτη εδώ πέρα σε σχέση με την παλιότερη απογραφή που είχαμε κάνει πριν μερικά χρόνια. Αυτό το ξεκίνησε δηλαδή η δράση αυτή και μετά. Οι Μαυροπετρίτες υπάρχουν στη Σκύρο πάρα πολύ και σε διάφορες νησίδες. Απλά οι περισσότερες φωλιές δεν είναι προσβάσιμες. Οπότε αυτή η νησίδα έχει μεγάλη πυκνότητα και αρκετές προσβάσιμες φωλιές. Οπότε μας δίνει τη δυνατότητα, εκτός των μετρήσεων που κάνουμε γενικά για τον πληθυσμό των πουλιών, να κάνουμε και μία έρευνα της αναπαραγωγής, και της αναπαραγωγικής επιτυχίας. Οπότε κάνουμε διάφορες επισκέψεις, μετράμε τις φωλιές, μετράμε τα αυγά και μετά ξαναρχόμαστε να δούμε πόσα αυγά εκολάφθηκαν. Και με την ευκαιρία φυσικά δακτυλιώνουμε και τους νεοσούς. Είναι μια μέθοδος παρακολούθησης της μετανάστευσης. Αν ποτέ κάποιο πουλί από αυτά συλληφθεί ζωντανό, κατά προτίμηση ή νεκρό κάπου αλλού, θα πάρουμε πολύ πολύτιμα στοιχεία τόσο για τις διαδρομές που ακολουθούν, για τη διάρκεια ζωής τους, για την πιστότητα που έχουν στις απικίες ή κάτι άλλο. Θα κάνω πενταδούλη. Δεν πειράζει, γράψε το. Ε00939. Για το προηγούμενο πουλί σου είπα, τίποτα. LD, άγραφα στο φύλλο. Τα δαχτυλίδια αστικά που τοποθετούμε περιέχουν την πληροφορία της τοποθεσίας στην οποία μπήκανε πάνω στο πουλί. Δηλαδή ξέρουμε ότι το συγκεκριμένο δαχτυλίδι με το συγκεκριμένο νούμερο τοποθετήθηκε την τάδε μέρα στο τάδε μέρος. Μπαίνουν όλα σε μία βάση δεδομένων και αντίστοιχα κάθε χώρα έχει τη βάση των δεδομένων τους και όταν υπάρχουν επανευρέσεις επικοινωνούν τα κέντρα δακτυλίου το ένα με το άλλο και έχουμε διασταύρωση των στοιχείων. Είναι πολύ παλιά μέθοδος μελέτης μετανάστευσης, γενικά δεν δημιουργεί κανένα πρόβλημα στα πουλιά. Το βάρος είναι πολύ μικρό, είναι σαν να φοράμε εμείς ένα ζευγάρι πολύ ελαφριά παπούτσια. Αυτή είναι μια τεχνητή φωλιά. Έχουμε φτιάξει μερικές για να βοηθήσουμε την αναπαραγωγική επιτυχία, επειδή είδαμε ότι πολλά φωλιάζουν χωρίς κάποια κάλυψη, οπότε τα αυγά και οι νεοσοί εκ των υστέρων είναι εκτεθειμένα στον ήλιο. Οπότε για να τα βοηθήσουμε φτιάξαμε μερικές τεχνητές φωλιές. Εδώ έχουν κατοικηθεί αρκετές, δηλαδή γύρω στο 30% από αυτές που φτιάξαμε. Μία από αυτές είναι και αυτή και έχει δύο νεοσούς μέσα. Ε0099400. Ανάμεσα στα οικοσυστήματα που έχουν ιδιαίτερη αξία στην περιοχή της Σκύρου, θα πρέπει να σταθούμε στους υγροτόπους, με σημαντικότερους την Καλαμίτσα και το Παλαμάρι, υγροτόπους που είναι ιδιαίτερα σπουδαίοι για τα μεταναστευτικά πουλιά, κυρίως την Άνοιξη και το φθινόπωρο, και που πέρα από την αξία που έχουν για την υποστήριξη των πουλιών αυτών, προσφέρουν πολλές και ενδιαφέρουσες ευκαιρίες ορνηθοπαρατήρησης και περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, επειδή είναι μικροί, εντοπισμένοι χώροι στους οποίους εύκολα μπορεί ο παρατηρητής να δει τα πουλιά και γι' αυτό το λόγο κιόλας πολλοί από τους
επισκέπτες που φτάνουν στη Σκύρο για να θαυμάσουν την φύση και την ορνηθοπανίδα ξεκινάνε την περιήγησή τους από τους υγροτόπους. Επικεντρωνόμαστε κυρίως στον υγρότοπο του Παλαμαρίου, ο οποίος από την προϊστορική περίοδο βρισκόταν σε άρρηκτη σχέση με τον εκεί οικισμό, αφού σύμφωνα με τις έρευνες των αρχαιολόγων, οι κάτοικοι του προϊστορικού οικισμού αναζητούσαν πάρα πολύ συχνά την τροφή τους στη λιμνοθάλασσα, που τότε καταλάβανε την έκταση της σημερινής λίμνας του υγροτόπου του Παλαμαρίου. Σκοπός μας είναι λοιπόν αυτή τη σχέση να την αναδείξουμε, δημιουργώντας μια περιβαλλοντική διαδρομή που θα ξεκινάει από τον αρχαιολογικό χώρο και θα καταλήγει στον υγρότοπο, που θα φτιάξουμε και ένα παρατηρητήριο όπου οι επισκέπτες θα μπορούν να παρατηρήσουν τα πουλιά της περιοχής. Πέρα από τις δράσεις ανάδειξης των υγροτόπων, έχουμε μια σειρά από δράσεις στο πρόγραμμα, τις οποίες τις υλοποιούν κατά βάση οι εταίροι του έργου, δηλαδή η ελληνική εταιρεία, η οποία σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Αθήνας έχει αναλάβει την καταγραφή και ανάδειξη των ενδημικών φυτών της Σκύρου, καθώς και την προστασία των συστάδων σφενδαμιού. Το σφενδάμι είναι ένα δέντρο το οποίο δημιουργεί δάση, μικρά δάση στον ορεινό όγκο του Κόχυλα της Σκύρου, δάση που για το Αιγαίο είναι μια από τις ελάχιστες περιοχές όπου εμφανίζονται με την συγκεκριμένη δομή και γι' αυτό το λόγο κρίναμε σαν πρόγραμμα ότι θα πρέπει να τις προστατέψουμε. Είμαστε στο φυτόριο του προγράμματος LIFE, είναι ένα φυτόριο για τα σφεντάμια. Το φυτόριο δημιουργήθηκε σε συνέχεια του σχεδίου δράσης που υλοποίησε η Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος και Πολιτισμού σε συνεργασία με το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Είναι μια κατασκευή η οποία έχει στόχο να προστατεύσει τα μικρά σφεντάμια τα οποία έχουμε δημιουργήσει, να τα προστατεύσει ουσιαστικά από την υπερβόσκηση. Αφού συλλέξουμε σπόρους από τις τοπικές συστάδες σφενδαμιών που βρίσκονται στον Κόχυλα, η εποχή που μαζεύουμε το πολλαπλασιαστικό υλικό είναι από την αρχή του φθινοπόρου μέχρι το χειμώνα. Αφού τα μαζέψουμε λοιπόν και καταγράψουμε το υλικό από που έχει προέλθει, πάμε στο εργαστήριο στην Αθήνα, στο Καποδιστριακό, και κάνουμε τα πειράματα φύτρωσης. Σε κάποιες ιδιαίτερες εργαστηριακές συνθήκες μεγαλώνουν τα μικρά τα σφενταμάκια. Τα φέρνουμε στη συνέχεια εδώ πέρα, τέτοια εποχή δηλαδή Φλεβάρι-Μάρτι, ώστε να αρχίσουν να προσαρμόζονται σιγά σιγά στο περιβάλλον, το φυσικό τους περιβάλλον που είναι ο Κόχυλας. Στόχος είναι να καταφέρουμε μέχρι το τέλος του προγράμματος να έχουμε περί τα 1000 φυτάρια, ώστε να μπορέσουμε τα επόμενα χρόνια να εμπλουτίσουμε τους τοπικούς πληθυσμούς που βρίσκονται διάσπαρτοι στον Κόχυλα, στο βουνό. Η Ελληνική Εταιρεία δουλεύει εδώ και αρκετά χρόνια στη Σκύρο για την προστασία της βιοποικιλότητας, αλλά και για θέματα πολιτιστικής κληρονομιάς, και το σφεντάμι είναι ένα χαρακτηριστικό είδος το οποίο συνδυάζει αυτά τα δύο πράγματα, δηλαδή τη βιοποικιλότητα και την τοπική κοινωνία, γιατί το βρίσκουμε και στη λαογραφία της Σκύρου και στην καθημερινή ζωή της Σκύρου. Είναι ένα πολύ σπάνιο δέντρο, το οποίο έχει πολλές ιδιαιτερότητες και είναι και στενά συνδεδεμένο με την παράδοση του νησιού. Γνωρίζουμε παραδοσιακά ότι τα πολύ παλιά χρόνια έφτιαχναν σκυριανά σεντούκια από σφενδάμια, καρίνες για τις βάρκες οι ψαράδες τους. Οι γυναίκες είχαν κουτάλια και πυρούνια από σκυριανά σφενδάμια και γνωρίζουμε ότι είναι και άριστο μελισσοκομικό φυτό. Το σφενδάμι έχει επιφανειακό κυρίως ριζικό σύστημα, μπορούμε να πούμε, και έχει μια φανταστική ικανότητα να προσαρμόζεται πάνω στους αέριδες που έχει στη Σκύρο, οι οποίοι είναι και πάρα πολύ μεγάλοι και πολύ δυνατοί. Και γι' αυτό κιόλας κυρίως υπάρχουν περιοχές και συναντάμε στην παράδοση αναφορές πάνω στα σφενδάμια, τα οποία τα σχολιάζουν και τα αναφέρουν σαν ξάνεμα δεντρά. Είναι δέντρα τα οποία τα δέρνει ο άνεμος και έχουν προσαρμοστεί πάνω στις καιρικές συνθήκες και κυρίως στον αέρα. Δηλαδή θα δείτε σφενδάμια τα οποία είναι πλάγια, έχουν πάρει ανάλογα τη γεωγραφική τους θέση, έχουν πάρει και τη φορά του ανέμου.
Ένας άλλος τομέας παραγωγικός στον οποίο το πρόγραμμά μας προσπαθεί να επιδράσει και μέχρι σήμερα τα αποτελέσματα είναι ενθαρρυντικά, είναι ο τομέας του τουρισμού. Στόχος του προγράμματός μας είναι αφενός να αναδείξει τις φυσικές ομορφιές του νησιού, κυρίως σε σχέση με τους φυσιολάτρες επισκέπτες, Έλληνες και ξένους, και στην κατεύθυνση αυτή έχουν γίνει συγκεκριμένες ενέργειες για το άνοιγμα νέων αγορών του εξωτερικού ειδικών μορφών τουρισμού, όπως είναι ο ορνηθοτουρισμός. Έχουν γίνει παρουσιάσεις στο εξωτερικό για τις δυνατότητες ανάπτυξης του ορνηθοτουρισμού στη Σκύρο με πολύ καλά αποτελέσματα. Έχουν αρχίσει και έρχονται τα πρώτα γκρουπ τέτοιων επισκεπτών. Το ενδιαφέρον είναι ότι είναι γκρουπ που έρχονται άνοιξη και φθινόπωρο έξω από τη βασική τουριστική περίοδο, άρα την παρατείνουν, κάτι που είναι καλό για όλους. Μια δεύτερη πλευρά του προγράμματος που σχετίζεται με την ανάδειξη του τουρισμού είναι η υποστήριξη, δημιουργία και υποστήριξη ενός μεγάλου δικτύου μονοπατιών, πεζοπορικών στο νησί, προκειμένου οι επισκέπτες που ενδιαφέρονται για επαφή με τη φύση να έχουν έναν πιο οργανωμένο τρόπο, ένα κίνητρο να επισκεφθούν το νησί και να περιηγηθούν στις φυσικές του ομορφιές. Βρισκόμαστε στο βόρειο τμήμα του νησιού, σε ένα μονοπάτι που πηγαίνει στην Παναγία τη Λιμπιανή. Πρόκειται για μια πάρα πολύ όμορφη διαδρομή κυκλική που ξεκινάει από το χωριό, από τη χώρα της Σκύρου και καταλήγει πάλι σε αυτό. Περνάει από πολύ όμορφα σημεία, όπως από τον Κηφισό ποταμό ή από παλιά ιστορικά και πολιτιστικά μνημεία του νησιού, όπως παλιούς νερόμυλους, ασβεστοκάμινα, το παλιό υδραγωγείο. Και στη συνέχεια η διαδρομή μπαίνει σε μια πευκόφυτη περιοχή, όπως βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο, για να καταλήξει στην Παναγία τη Λιμπιανή, ένα ξοκλήσι που χρονολογείται από το 1798 και πιθανώς είναι χτισμένο πάνω σε ένα αρχαίο κτίσμα. Επειδή μέχρι να ξεκινήσει το πρόγραμμα LIFE του Δήμου Σκύρου δεν είχαν σηματοδοτηθεί αυτά τα μονοπάτια, εκτός από 2 διαδρομές που είχαν σηματοδοτηθεί παλιότερα από την Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος και Πολιτισμού, αποφασίσαμε να φτιάξουμε ένα δίκτυο σηματοδοτημένων μονοπατιών και έτσι πλέον σήμερα έχουμε περίπου 50 χιλιόμετρα σηματοδοτημένα μονοπάτια. Στο σύνολό τους είναι 6 διαδρομές. Κάθε διαδρομή έχει ένα διακριτό χρώμα και ένα ξεχωριστό νούμερο, όπως βλέπουμε και εδώ είμαστε στη διαδρομή 2 με το κόκκινο χρώμα. Οι διαδρομές προσφέρονται για ανθρώπους που γνωρίζουν που μπορούν να κάνουν πεζοπορία σε διαδρομές μεγάλου δύσκολου αριθμού, αλλά και για απλούς περιπατητές. Έχουμε βγάλει παράλληλα κάποιους χάρτες που μπορεί κάποιος να προμηθευτεί στο νησί, δωρεάν, που περιγράφουν τα μονοπάτια και είναι και χαρτογραφημένα. Επίσης έχουμε εκδώσει οικοτουριστικούς οδηγούς και οδηγό για όρνηθο παρατήρηση, δηλαδή για bird watching, γιατί έχουμε κάνει και κάποιες διαδρομές που είναι ειδικές για ορνηθοπαρατήρηση. Κυρίως είναι στον υγρότοπο της Καλαμίτσας και στον υγρότοπο στο Παλαμάρι, κοντά στον αρχαιολογικό χώρο. Είναι ένα είδος τουρισμού που ταιριάζει πάρα πολύ στο χαρακτήρα της Σκύρου, γιατί πρόκειται για ένα νησί αναλύωτο από την έντονη τουριστική ανάπτυξη και πραγματικά μέχρι στιγμής, τα τελευταία χρόνια που υλοποιείται το πρόγραμμα, έχουμε πάρα πολύ θετικά σχόλια και μάλιστα έχουμε και οργανωμένα γκρουπ που έρχονται, έχουν ξεκινήσει για να κάνουν τέτοιου είδους διακοπές στη Σκύρο. Θα μπορούσαμε να προσθέσουμε την πολύ ενδιαφέρουσα παρέμβαση που γίνεται στο θέμα της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης με τη δημιουργία κατάλληλου υλικού που αναδεικνύει τη βιοποικιλότητα και την φύση της Σκύρου. Απευθύνεται στους μαθητές των σχολείων της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, όχι μόνο της Σκύρου, αλλά και της Εύβοιας και της ευρύτερης περιοχής. Προτείνει συγκεκριμένες δραστηριότητες που μπορούν να υλοποιηθούν στο νησί με επίκεντρο τα πουλιά, τα φυτά, τα τοπία και τα οικοσυστήματα της Σκύρου.
ποτέ για ένα πολύ όμορφο γεράκι που το λένε Μαυροπετρίτη? Βγάζει αυτό το λοφείο για να γίνει πιο ωραίος, πιο όμορφος. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε την ιδιαίτερη βαρύτητα που δίνει το πρόγραμμά μας στην ανάδειξη και προστασία του σκυριανού αλόγου, του ζώου το οποίο έχει εξελιχθεί στο σήμα κατά τεθέν της Σκύρου και το οποίο με την συνολικότερη οικολογία του μπορούμε να πούμε ότι είναι ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα στη φυσική και στην αγροτική βιοποικιλότητα της Σκύρου. Στόχος μας σαν πρόγραμμα θα ήταν μετά το 2016, που το πρόγραμμα θα έχει ολοκληρωθεί, να έχουμε αφήσει πίσω μας αλλαγμένες νοοτροπίες και σχεδιασμό τέτοιων που να επιτρέπει στην τοπική κοινωνία να προχωρήσει σε μια κατεύθυνση αναπτυξιακή, η οποία θα αξιοποιεί τη φύση σε ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα ενός μοναδικού νησιού όπως είναι η Σκύρος.